πολιτών. Ναι, ναι. Όχι, σου μιλάω για την επίσημη, όλες οι αρμοδιότητες που σας έχουν έρθει. Αλλά προσέξτε, έχετε και τα ΚΕΠ, έχετε όλο το κράτος μπροστά σας. Έτσι. Και αυτό δεν πρέπει να το χάσετε, αυτό πρέπει να το διεκδικήσετε. Και μάλιστα με μια διαδικασία που είναι η διαδικασία διαπίστευσης, πιστοποίηση δηλαδή των υπαλλήλων στον ΚΙΣΕ. Πώς είναι δηλαδή που έχουμε, ας πούμε, οι δήμοι που έχουν τους ανταποκριτές του ΟΓΑ. Μπορεί να έχουν ανταποκριτές πιστοποιημένους, δεν χρειάζεται ο φάκελος να φτάσει στα κεντρικά, να είναι εκεί μπροστά στο ΚΙΣΕ πιστοποιημένος υπάλληλος για την ολοκλήρωση της διαδικασίας. Πώς μπορεί να γίνει αυτό πολύ πρακτικά. Σας το λέω γιατί το έχω ζήσει το έργο. Εσείς λοιπόν κινηματικά θα συνθέσετε όλα αυτά που είπατε με το εξής επιχειρησιακό σχέδιο. Που σε αυτό είμαι πρόθυμος να βοηθήσω με όλη μου την καρδιά. Και να το κατεβάσετε αυτό στις εκλογές ως θέση. Συλλογική για την αυτοδιοίκηση. Μην περιμένετε από άλλο να το κάνει. Τι θα είναι αυτό, θα μετρήσουμε τις υποθέσεις πόσες είναι. Νομίζω είναι. Εγώ έχω συζητήσει ήδη και με την ΕΤΑ και είναι πρόθυμη πάρα πολύ να συμβάλλει με την τεχνογνωσία που έχει σε αυτή την υπόθεση. Να μετρηθούν λοιπόν οι υποθέσεις πόσες είναι των Δήμων. Να οργανωθούν και πάλι αυτά που λέμε τα προϊόντα της διοίκησης, δηλαδή το έντυπο το ηλεκτρονικό που θα αντιστοιχεί στην κάθε υπόθεση. Να τα υπογράψουν πάλι οι υπουργοί για να τα πιστοποιήσουν και να αρχίσετε να τα λειτουργείτε σταδιακά. Δεν θα μπουν εκεί 500 στο σύστημα αμέσως, θα μπουν οι πρώτες 20. Το μήνα αυτό θα λέτε θα βάλουμε αυτές τις 20. Δεν πηγαίνουν καλά. Θα μπαίνουμε μέσα στο σύστημα να μην φταίει. Φταίει η δομή, φταίει το ανθρώπινο δυναμικό. Πρέπει να αλλάξει η νομοθεσία. Άμα δεν πηγαίνει, θα μπορούμε να το αποσύρουμε και να το ξαναβάζουμε στους πολίτες. Έτσι ώστε σταδιακά να αρχίσει το πράγμα, το κράτος πια να είναι ένα κράτος, προσέξτε, με εισρωές και εκροές. Είμαστε η μόνη χώρα στον κόσμο, όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ξέρετε, το κράτος δεν έχει εισρωές και εκροές στο ελληνικό κράτος. Παλιά και οι μπακάλιδες είχαν τευτέρια, ξέρετε τους πελάτες τους. Και είναι ένα κράτος που δεν έχει στόχους, δεν έχει αξιολόγηση και δεν έχει μετρήσιμα αποτελέσματα. Και αυτά που λέω αξιολόγηση, εγώ όχι γελάω, καγχάζω. Γιατί η αξιολόγηση γίνεται μόνο με τη μέτρηση των προϊόντων του κράτους στις εκροές του συστήματος. Δεν υπάρχει άλλη αξιολόγηση. Όλα τα άλλα είναι ηλιθιότητες. Δηλαδή η αξιολόγηση και η αξιοπιστία του Δήμου πού θα κρυθεί? Στην απόδοσή του που έχει απέναντι στην κοινωνία. Και συνεπώς, αν πει μια στοχοθεσία για το κάθε προϊόν σε πόσο χρόνο θα διεκπεραιώνεται, να τη η στοχοθεσία, να τη η αξιολόγηση δεν έχει μπροστά σου. Να τη και η επιβράβευση των υπαλλήλων αλλά και των δομών και συνολικά του Δήμου. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό με την πνευματική, με το συσσωρευμένο κεφάλαιο που έχετε χρέος απέναντι στην πατρίδα να το προχωρήσετε. Εμένα με φάγανε τα πελατειακά δίχτυα και δεν μπορούσα να το κάνω. Εσείς όμως έχετε μεγάλη δύναμη. Και το πιστεύω απόλυτα. Εγώ θα είμαι ένας ταπεινός υπηρέτης κοντά σας για να το κάνουμε αυτό το πράγμα που θα είναι μια πολύ μεγάλη προσφορά στην πατρίδα. Ξέρετε γιατί σας το λέω? Γιατί αν ο κύριος Καμίνης επιτύχει το 100% σε αυτό που κάνει και είναι εξαιρετικό αυτό που κάνει, το θέμα δεν είναι αυτό όμως. Το θέμα είναι να διεισδύσουμε σε όλο το κράτος. Γιατί οι περισσότερες υποθέσεις των πολιτών αφορούν περισσότερο από μία δομή. Δεν σταματά στο Δήμο. Μπορεί να αφορούν και μία ΔΕΚΟ και 2 υπουργεία και πρέπει όλα να ρέουν στο σύστημα. Και πρέπει εμείς αυτό να το κατακτήσουμε. Τώρα, 2-3 πινελιές για ζητήματα που πιστεύω ότι πρέπει να θέσουν οι 5. Δεν ξέρω αν συζητήσατε ή αν υπάγεται σε αυτό το κεφάλαιο το θέμα της, παλιά το λέγαμε, οικονομική και διοικητική αυτοτέλεια. Που τώρα πρέπει να το επικαιροποιήσουμε. Μιλήσαμε για τα διοικητικά. Επόμενη φορά. Στην Αθήνα. Θέλω να πω όμως κάτι, μπορώ να το πω αυτό? Λοιπόν, επειδή με έχει βασανίσει πάρα πολύ, πιστεύω ότι πρέπει να πάμε σε μια άλλη εποχή, να αποτινάξουμε τον παπάτο κράτος από πάνω μας, που είναι μια μεγάλη δυστυχία, ο κρατισμός, έτσι. Και μπορούμε να αξιοποιήσουμε 2 πράγματα που είναι πολύ επίκαιρα. Το ένα είναι την ακίνητη περιουσία. Πιστεύω ότι αυτό πρέπει να περάσει απολύτως στην αυτοδιοίκηση. Και μια και το κλίμα το πολιτικό που διαμορφώνεται πάει προς τα εκεί. Και είναι ο παγκόσμιος φόρος της αυτοδιοίκησης. Και επίσης υπάρχει και δεν ξέρω αν το ξέρετε, μια διάταξη του συντάγματος που δεν έχει ποτέ εφαρμοστεί. Γιατί εγώ είχα μεγάλες μάχες στην Βουλή γι' αυτό. Το τοπικό έσοδο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Δηλαδή είναι η δυνατότητα των Δήμων να βάλουν για ένα μεγάλο αναπτυξιακό έργο, για μια μεγάλη υπηρεσία, ένα έσοδο τοπικό που μπορεί να μπαίνει σαν και από δημοψήφισμα. Δεν είναι απαραίτητο να μπαίνει βία. Μπορεί να θέλει να κάνει ένα Δήμο σε μια μεγάλη μονάδα στο πρωτοβάθμιο τομέα. Είναι ένα μεγάλο πολιτιστικό έργο, ένα μεγάλο έργο υποδομής. Να μπορεί να το κάνει σε συνεργασία με ιδιώτες, αλλά να έχει και ένα πόρο από το Δήμο, από τους πολίτες. Και δεν είναι απαραίτητο να το βάζει ντε και καλά, αλλά δεν έχει γίνει ο εκτελεστικός νόμος. Αλλά το τραγικό είναι ότι δεν το διεκδίκησε ποτέ η αυτοδιοίκηση. Και το τρίτο που έχω να σας πω, πρώτο, ακίνητη περιουσία. Η ακίνητη περιουσία αποδίδει 3 δις και όλα που παίρνετε είναι 1,6 από ό,τι είδα. Γιατί πήρα το. Φανταστείτε δηλαδή, 1,6 έχετε. Όλα και όλα. Και υπάρχει και το τρίτο, το πιο σοβαρό. Σας το λέω γιατί συμμετείχα σε 2 αλλεπάλληλες επιτροπές για την αναθεώρηση του συντάγματος.
Πρέπει επιτέλους να επεξεργαστείτε θέσεις για δύο μείζωνα ζητήματα. Το ένα είναι εσείς να εισπράτετε και να βεβαιώνετε και να εισπράτετε τους φόρους, ένα μέρος των φόρων εσείς. Όπως γίνεται σε πολλές χώρες του κόσμου. Και το δεύτερο και το πιο σπουδαίο που δεν το έχει ψελίσει ποτέ η αυτοδιοίκηση. Και είναι ένα μεγάλο κεκτημένο για την αυτοδιοίκηση που πετάει σε άλλες χώρες του κόσμου, είναι το καθεστώς των διευρυμένων νομοθετικών εξουσιοδοτήσεων. Το έχετε υπόψη σε αυτό? Ένα παράδειγμα είναι ο φόρος για τις ηλεκτροδοτούμενες επιφάνειες που λέει ο νόμος από τόσο μέχρι τόσο. Θα μπορούσε, ας πούμε, το σύστημα παιδείας να λέει ότι ο βασικός κορμός των μαθημάτων είναι αυτό, 5 μαθήματα. Και τα υπόλοιπα να διαμορφώνονται κατά τόπους. Εγώ, ας πούμε, που μένω στη Μάνη, θα μ' άρεσε πάρα πολύ να είναι στο δημοτικό σχολείο η τοπική ιστορία της Μάνης, και επειδή έχει στο δημοτικό 80 παιδάκια από την Αλβανία και 30 από τη Μάνη. Να είναι και αλβανική γλώσσα, λέω εγώ. Θέλω να πω ότι υπάρχει δυνατότητα στην αυτοδιοίκηση να προσδιορίζει ένα μέρος της ύλης ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες της κάθε εποχή. Αυτό λέγεται νομοθετική, δεν καταργούμε το κοινοβούλιο. Το κοινοβούλιο δίνει ευρείες νομοθετικές εξοδοτήσεις με όρια για την αυτοδιοίκηση. Και κλείνω, θα μου επιτρέψετε, με δύο στίξεις του Γιάννη του Κουτάρη, το αγαπημένο μου, που νομίζω πρέπει να γίνουν πρωταγωνιστικοί θεσμοί της αυτοδιοίκησης. Το ένα αφορά την επιχειρηματικότητα. Σκοτώσαμε τη χώρα γιατί σκοτώσαμε τους επιχειρηματίες. Και σκοτώσαμε τους επιχειρηματίες της πραγματικής παραγωγής και της εξωστρέφειας. Να το ξέρετε. Είναι θαυμαστό πως τα πελατειακά δίκτυα στοιχήθηκαν με τις μη παραγωγικές δυνάμεις και σκότωσαν την παραγωγικότητα. Εγώ πιστεύω ότι και σε αυτό, πράγμα στα υπέροχα δίκτυα που έχετε στήσει, τα πολιτιστικά, τα αθλητικά, τα κοινωνικά, να βάλετε σε ένα πολύ ψηλό βάθρο την επιχειρηματικότητα. Και πέρα από το κράτος και ό,τι παράξει ως νομοθεσία, να κάνετε και τοπικά κίνητρα για τους επιχειρηματίες αυτούς. Και να δώσετε και βραβεύσεις. Εμένα θα μ' άρεσε ένας επιχειρηματίας τώρα στην Πάτρα να του κάνουμε μια δεξίωση και να πούμε ότι θα δώσει θέσεις εργασίας, θα δώσει στην παραγωγή και να αναδείξουμε τώρα. Γιατί ξέρετε, η μεταπολίτευση ήταν ο κύκλος που ενοχοποίησε την επιχειρηματικότητα. Και το άλλο που είπε ο Γιάννης και μ' άρεσε πάρα πολύ, που εγώ το κάνω η ζωή μου τώρα το διάζωμα, είναι να κάνετε μηχανισμούς υποδοχής του εθελοντισμού. Εγώ αυτό το πράγμα διέπρεψε όταν ήμουνα στην Καλαμάτα και έγιναν σεισμοί, μια και είναι το θέμα. Επειδή είχα κοντά μου σπουδαίους διανοούμενους, με έβαλαν την πρώτη εβδομάδα και έκτισα αυτούς τους σεισμούς. Ένα παράδειγμα θα σας πω. Που βλέπω τα κεφαλονιά. Τις πρώτες 40 μέρες το κράτος έδινε ξηρά τροφή. Ήρθαν αντιρρησίες συνείδησης και βάλουν καζάνια με ζεστό φαγητό. Και αυτό συνεχίστηκε για πολλά χρόνια. Είναι ένας πλούτος πολιτών οργανώσεων στην πόλη που πρέπει να έχουν ένα μαξιλαράκι σε μια δομή του Δήμου. Να είναι μια δομή που θα τον φροντίζει δηλαδή στις διοικητικές δομές, έτσι ώστε το κίνημα αυτό σε συνέργεια με το Δήμο, όπως γίνεται τώρα με το διάζωμα, που απογειώνει το ποσοτικό και το ποιοτικό έργο, που στο πιο σκληρό πεδίο της δημόσιας πολιτικής, που είναι τα μνημεία μας, και που η συμμετοχή της αυτοδιοίκησης είναι εκρηκτική. Αυτά ήθελα να σας πω και να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την ελπίδα και το φως που προσφέρετε στη χώρα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους 5 δημάρχους για τις ιδέες και τις προτάσεις και το έργο το οποίο έχουν κάνει και τις λύσεις που προτείνουν, και τον κύριο Μπένο για το χυμαρόδι λόγο του και το μεστό και συσσωρευμένης εμπειρίας. Πολύ σύντομα, επειδή κύριε Δήμαρχε έχουν ζητήσει κάποιοι να πάρουν το λόγο, πάρα πολύ σύντομα, μικρές ερωτήσεις ή τοποθετήσεις όμως για να μπορέσουν να μιλήσουν όλοι και επειδή έχει περάσει η ώρα να μην τους κουράσουμε. Ο κύριος Θεοδωρακόπουλος, Δήμαρχος Αιγύρου. Συγχαίρω την κίνηση γιατί ήρθε να συμπληρώσει, θα ήθελα και να υποκαταστήσει. Συγγνώμη, είναι ο Στάθης Θεοδωρακόπουλος, Δήμαρχος Αιγιάλιας. Γιατί ήρθε να συμπληρώσει την ΚΕΔΕ. Δεν είμαστε ευχαριστημένοι από την ΚΕΔΕ. Δεν απέδωσε αυτά τα οποία έπρεπε να αποδώσει. Και δεν τα απέδωσε σε μια πολύ δύσκολη εποχή για την Ελλάδα. Και αυτή της εφαρμογής του Καλλικράτη που τέθηκαν οι όροι για κάτι καινούριο, αλλά και σε μια δύσκολη εποχή που κληθήκαμε εμείς οι δήμαρχοι να αντιμετωπίσουμε υποκαθιστώντας ή συμπληρώνοντας το κράτος όπου αυτό είναι ανάπηρο. Πού μείναμε πίσω, δεν φροντίσαμε να διορθώσουμε τα κακό κείμενα. Έγινε ένα νομοσχέδιο του Καλλικράτη το οποίο σαν σύλληψη και ιδέα ήταν πράγματι σωστό. Στην υλοποίηση όμως έπασχε από τις πρώτες μέρες. Όταν μετέφερε τις πολεοδομίες από τη θέση του σε εμάς, λες και εμείς ήρθαν να συναντήσουν σε εμάς τους παράνομους, τους έστειλαν στα ίδια κελιά με εμάς τους οποίους μας θεωρούσαν παραβάτες, μας θεωρούσαν απατεώνες και δεν ξέρω τι άλλο. Αισθάνομαι ντροπή
να ακούω καθημερινά ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι το πιο διαβρωμένο κομμάτι της κοινωνίας. Δεν είναι. Δεν είναι. Εγώ ήμουν 38 χρόνια δικηγόρος, ασχολήθηκα με ποινικά, δεν είχα μια πτεσματική παράβαση. Δεν μπορεί να μου λένε ότι είμαστε κλέφτες οι δήμαρχοι, ότι είμαστε συνεχώς στο στόχο, ότι εμάς έχουν επικεντρωθεί τα μάτια των εισαγγελίων, οι οποίοι μας βλέπουν με ένα περίεργο μίσος, το οποίο τους το έδωσε το δικαίωμα, το έχει δώσει η πατρίδα αυτό, η Ελλάδα, να μας βλέπουν σαν κλέφτες. Και να πω και κάτι άλλο ακόμα. Ήξερα σαν ποινικολόγος δικηγόρος ότι πρέπει να έχω δόλο για να δικαστώ για μια πράξη. Και τρομοκρατήθηκα γενόμενος δικηγόρος στη σκέψη ότι μπορεί να κινδυνεύει η περιουσία μου για πράξεις που δεν είναι δικές μου, που δεν μπορούσα να ελέγξω. Που πήγα στο Δήμο μαζί με 5 αντιδημάρχους και με άλλους 5 συμβούλους μου και κληθήκαμε να λύσουμε, να μάθουμε μια νυχτή όλο το θέμα της διοίκησης, να διοικήσουμε, να οργανώσουμε, να νομοθετήσουμε στην ουσία, γιατί όλοι μας έργαν δεν γίνεται. Τίποτα δεν γινόταν τελικά. Και προσπαθήσαμε αυτά που δεν γίνονται να τα κάνουμε εμείς. Και ερχόμαστε στα πιο απλά, να μην κουράσω πάρα πολύ. Μια από την περιοχή μου πρωταθλήτρια της σκοποσβολής παγκόσμια χρειάστηκε 2.000 για να πάει στην Ιταλία να συμμετέχει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα σκοποβολής. Ήρθε πρώτη. Και δεν μπορούσαμε, δεν μας δικαιολόγησε ο Επίτροπος τις 2.000 ευρώ που έπρεπε να πάει στην Ιταλία. Δεν μας τα δικαιολόγησε και πληρώσαμε από τη τσέπη μας γιατί πιστέψαμε ότι έτσι έπρεπε να κάνουμε. Φοβερά πράγματα. Παρακολουθούσα τη διοίκηση. Πώς θα τη βοηθήσουμε, είπε ο αγαπητός ο φίλος ο Σταύρος ο Βένος. Πώς να κάνουμε διοίκηση αν παρακολουθώ ότι 70.000 άτομα έπαιρναν συντάξεις που δεν έπρεπε. Και να προσπαθώ να επικοινωνήσω και να στείλω τηλεγραφήματα ότι κύριοι της Ελλάδος, αυτοί που μας διοικείτε, δύο πράγματα κάνετε. Τη ληξιαρχική πράξη θανάτου, αυτός πάει και δηλώνει το θάνατο, να πηγαίνει και το βιβλιάριο ασφάλισης του θανόντος. Και το ληξιαρχείο του Δήμου να στέλνει στο ταμείο ότι αυτός πέθανε και να σταματάει η σταξιοδότηση. Αυτά απλά πραγματάκια. Δεν είχαν μυαλό. Λένε ότι η αυτοδιοίκηση, ποια αυτοδιοίκηση, τι διοικούμε, μας πήραν τα αυτοκίνητα. Εγώ δεν έχω αυτοκίνητο, πηγαίνω με τα πόδια. Έχω κάτι αγροτικά που πάνε για πυροσβεστικά και μας πήραν και το γραμματέα για να κάνουμε και το γραμματέα. Και μας πήραν και τα χρήματα για να αποτελέσει προνόμιο των πλουσίων και μόνο η τοπική αυτοδιοίκηση. Και ενώ είμαστε αυτοί που συντηρούμε την Ελλάδα, εμείς είμαστε η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι εκεί που πατάει ο καθένας μας. Δεν είναι αυτό το ιδεατό. Είναι το κράτος που πατάει και σε αυτό το καλό κληθήκαμε να το δικήσουμε εμείς. Και έχω 9 χυμάρους στην περιοχή μου και κλέβουν τα ποτάμια οι διάφοροι ληστές των υλικών και εγώ πληρώνω 500 ευρώ τα μοχάλικα για να πάρω να ρίξω στους αγροτικούς δρόμους. Και δεν επιτρέπουν σε μένα και επανέρχομαι και ξανάρχομαι στο Υπουργείο και ουδής γνωρίζει, λέει, κτηματική. Διαβρώθηκαν οι ακτές μου, ακούστε, διαβρώθηκαν οι ακτές του Κορινθιακού, τμήματα τα παίρνει η θάλασσα. Και έφτασε στις πολυκατοικίες απέναντι και προσπαθώ να σώσω τη στεριά με τους μηχανικούς μου και ο λιμενάρχης με πιάνει και με πάει αυτόφορο. Γιατί ρίχνω και δεν αφήνω να τη φάει η θάλασσα τη στεριά, να πνιγεί ο κόσμος και ο εισαγγελέας με αρπάζει αυτός και κάνω μήνυση στον εισαγγελέα. Και έρχεται ο λιμενάρχης και λέει πέθανε, λέει, και αυτά είναι ο δήμαρχος. Αυτός ο οποίος με μηνύει. Δηλαδή η τρελή Ελλάδα. Καταλάβατε. Και εμείς καλούμεθα αυτή τη στιγμή αυτή την Ελλάδα να τη συμμορφώσουμε και δεν μπορούμε με καμία δύναμη. Και προσπαθούμε να περάσουμε μια μελέτη του ΕΣΠΑ και θέλει 1200 ημέρες από τότε θα τη συλλάβεις μέχρι την αρχή του ετών θα την υλοποιήσεις. Ακούστε το φοβερό. Να έχουμε 33 στάδια προσφυγών, ενδικοφανών προσφυγών, Συμβουλίων Επικρατείας, Ελεκτικό Συνέδριο, όλα αυτά να τα έχουμε εμείς. Ακούστε με, αφού τελείωσαν τα στάδια και πήγα στο Ελεκτικό Συνέδριο και είπε: «ΟΚ, κύριε, μπορείτε να ξεκινήσετε ένα έργο το οποίο γίνεται στην περιοχή μου τεραστίου περιβαλλοντικού περιεχομένου, 75 χιλιόμετρα αγωγών λιμάτων καθ' όλο το μήκος του Κορινθιακού, το μισό, για να γλιτώσουμε τις παραλίες μας». Και εκεί που φτάσαμε να ξεκινήσει το έργο αίτησης ανάκλησης από τον 10ο εργολάβο της σειράς για κατά του πρώτου, διότι και αν ο ίδιος
δικαιωνόταν, θα έρχονταν ο δεύτερος, ποτέ ο 10ος. Και λέω του Πρόεδρου του Συμβουλίου Επικρατείας, Πρόεδρε, τι γίνεται εδώ πέρα, αυτός ποτέ μπορεί να ευδοκιμήσει. Γιατί με βασανίζει. Και όταν την απορρίπτει το εξαμενές τμήμα, μου κάνουν προσφυγή στην Ολομέλεια κατά της απόφασης. Δηλαδή, να τρελαθείς πραγματικά και να φωνάζεις και να μην σ' ακούει κανένας. Ποιος όμως να μας ακούσει? Αυτοί οι υπουργοί οι οποίοι δεν έμαθαν ποτέ από διοίκηση, γιατί δεν διοίκησαν ούτε 2 υπαλλήλους σε γραφείο. Ποιος θα τα καταλάβει αυτά τα πράγματα? Άρα λοιπόν μένει μια ελπίδα σε εμάς, γιατί θέλω να σεβαστώ τον χρόνο των λοιπόν, θα μπορούσα να σας πω τέτοια πράγματα που να μπορέσω. Έκανα 3 φορές νομοθετική παρέμβαση και αλλαγή της νομοθεσίας στα δημόσια έργα. Και ευτυχώς κάποιοι υπουργοί με ακούσανε. Και είπαν στο Συμβούλιο Επικρατείας 45 μέρες ασφαλιστικά μέτρα απόφαση. Και παρακάλεσα τον τελευταίο υπουργό και έβαλε παράβολα μεγάλα στις προσφυγές. Και δικαστικές δαπάνες μεγάλες σε αυτούς οι οποίοι αβάσιμα μας ταλαιπωρούν. Μήπως κάνουμε κάτι? Όμως δυστυχώς το κράτος μας είχε αγκαλιάσει και μας φύγει, γιατί φοβάται μήπως τους σκόσουμε και σκάσουμε και πάρουμε παρασύρμα μαζί μας και αυτό το περίεργο κράτος το οποίο μας καταδυναστεύει. Ποια έσοδα, λένε κλέφτες. Από τα 350 δις μπροστά η Ελλάδα, μόνο 1,5 δις ήταν δικό μας, 1.800. Τελείωσα. Άρα αποτελεί φωτεινό παράδειγμα η σημερινή σας, η σημερινή μας συγκέντρωση. Αποτελεί πραγματικά εργασία συγχαρητηρίων η όλη κίνησή σας, την οποία εμείς θα συνδράμουμε σε ό,τι θέλετε. Εγώ είμαι ανεξάρτητος δήμαρχος, με έχουν εκλέξει από τη μια άκρη μέχρι την άλλη του πολιτικού φάσματος, δεν φοβάμαι τίποτα. Όμως θα σας βοηθήσουμε υποδεικνύοντάς σας, γιατί εμείς οι χωρικοί δήμαρχοι εδώ της επαρχίας, οι οποίοι πρέπει να καθαρίσουμε από τις θάλασσες μέχρι τις χιονοπτώσεις και τις κατακριμνήσεις και τα αυλάκια και την ελληνική οικονομία, καλούμεθα την πρωτογενή παραγωγή, αλλά λέει να κάνει πρωτογενή παραγωγή, πώς χωρίς δρόμους? Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Είμαστε στο πλευρό σας. Τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιος ερώτηση? Ωραία. Πείτε το όνομά σας. Να τελειώσουν οι χαιρετούλες λίγο. Καλησπέρα σας. Είμαι ένας δημότης πατρών, λέγομαι Αθανάσιος Σόρας. Χάρηκα πάρα πολύ για την πρωτοβουλία σας και το καλοπροαίρετο της διάθεσης για καλύτερη κοινωνία. Όπως και ο κύριος Στάθης είπε προηγουμένως, ότι είμαστε όλοι εμείς η Ελλάδα. Όλα αυτά που είπατε προηγουμένως, με ποιο τρόπο θα τα χρηματοδοτήσετε? Και δεύτερον, έχετε γνώση για αυτό που σε όλη τη χώρα που έχουμε προσπαθήσει να ενημερώσουμε τις δημοτικές αρχές για το παγκόσμιο καταπίστευμα, μέσω του οποίου μπορείτε να πάρετε άτοκα χρήματα για 50 χρόνια μακρόπνοα, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσετε για να κάνετε όλα αυτά τα οποία ενημερωθήκατε, μας είπατε. Είσαστε ενημερωμένοι γι' αυτό? Όχι. Εγώ αν μπορώ να σας απαντήσω κάτι. Να μου πείτε. Ο μπαμπάς μου μου έλεγε ένα πράγμα. Μισό λεπτό κύριε Γιάννη. Γιατί γελάτε κύριε Καμίνη? Γιατί να μην γελάσετε? Γελάτε καλοπροαίρετα εννοείται. Πολύ ωραία. Εγώ θα σου πω κάτι που έλεγε ο μπαμπάς μου. Υπάρχουν 2 τρόποι να κάνεις μια δουλειά. Όταν δεν γίνεται με λεφτά, γίνεται με πιο πολλά λεφτά. Ο μπαμπάς μου έλεγε ότι υπάρχουν 2 τρόποι για να κάνεις μια δουλειά. Όταν δεν γίνεται με λεφτά, γίνεται με πιο πολλά λεφτά. Ο δεύτερος τρόπος είναι η μακιάτα να κάνεις δουλειά χωρίς λεφτά. Πολύ όμορφα. Εγώ το έχω πετύχει αυτό. Και γι' αυτό λοιπόν το λόγο σας το λέω και για εσάς και πιθανόν... Με συγχωρείτε, αυτά τα οποία έχουμε εμείς στο νου να κάνουμε, που αφορούν τη διοικητική μεταρρύθμιση, που αφορούν την κοινωνική πρόοδο και. Αυτά δεν χρειάζονται λεφτά. Σύμφωνοι. Χρειάζονται οργάνωση, χρειάζονται καλή διάθεση και τίποτα. Και φυσικά δουλειά. Πολύ απλά, όπως είπε προηγουμένως, θέλουμε, ο κύριος Μπένος έδειξε το θέμα ότι θέλουμε μια ηλεκτρονική κωδικοποίηση όλων των υπηρεσιών για να μπορέσουμε να κάνουμε πιο εύκολα τη διαχείριση στο κράτος, το μικρό κράτος που λέγεται Δήμος, που ουσιαστικά είναι το μεγαλύτερο που είναι κράτος. Και μέσα από την πρωτογενή πάλι προσπάθεια που είπε και ο κύριος Στάθης,
πάλι ξαναρχόμαστε στο ίδιο γεγονός. Πώς θα εξυπηρετηθεί ο πολίτης άμεσα και θα κάνουμε το περιβάλλον μας καλύτερα και κοινωνικά και οικονομικό περιβάλλον, είναι πολύ πιο άριστο. Κοίταξε, αυτά είναι. Δεν θα ανακαλύψουν τον τρόπο σε αυτά. Έχουν γίνει σε όλες τις χώρες του κόσμου. Μόνο εμείς δεν τα κάνουμε. Ναι, απλώς σας λέω ότι υπάρχει μια διέξοδος για τις δημάρχους να πάρουν χρήματα της Ελλάδος από το παγκόσμιο καταπίστευμα. Ωραία, θα σας... Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ερώτηση κάποιος άλλος. Ορίστε την λέτε και το όνομά σας παρακαλώ. Και λίγο σύντομα όμως και πείτε στο θέμα. Πολύ σύντομα. Σαλαμανίκης Νίκος λέγομαι. Έχω προς τον κύριο Καμίνη αλλά και προς τους άλλους δημάρχους. Ένας έντιμος υπάλληλος, ο οποίος έχει ταπολωθεί σε αυτή τη γραφειοκρατία στις ακρεφνούς στήρησης των νόμων, προκειμένου να προστατευτεί και έχει σαν αποτέλεσμα την μη παραγωγική λειτουργία του. Έντιμος υπάλληλος, λέω και πάλι, σας κάνει την ερώτηση. Τώρα πάτε και του λέτε, ρε παιδάκι μου, η ακρεφνή στήριξη των νόμων παράγει και αδικία μερικές φορές ή είναι και βλακεία, πρέπει να έχεις και ένα πνεύμα έτσι αλλιώτικο. Και σας κάνει την εξής ερώτηση, να δείτε δηλαδή γιατί το λέω. Πώς βάζει τρικολοποδιές ακόμη και τώρα το κεντρικό κράτος. Θα σου πει, Δημαρχέ μου, εντάξει, αλλά ξέρεις, το τεκμήριο της αθωότητος το έχουν καταργήσει στον υπαλληλικό κώδικα. Και όταν θα βρεθεί κάποιος να με κατηγορήσει έστω και γιατί γάβγιζε ο σκύλος μου, δηλαδή βρεθώ υπόδικος, μπορεί να έρθει κάποιος άλλος και να μου πει, κύριε, περάστε σε διαθεσιμότητα. Πέστε μου τι θα του απαντήσετε. Μα εγώ δεν λέω ότι ξαφνικά πρέπει να τους κάνουμε ήρωες στους υπαλλήλους. Αλλά αυτό που είπαν πρέπει να προχωρήσουν δύο μεταρρυθμίσεις παράλληλα. Η μεταρρύθμιση της αξιολόγησης των υπαλλήλων προσανατολισμένη, όπως την είπα έτσι, στην αξιοκρατία, στην παραγωγή αποτελέσματος κτλ. Και παράλληλα η απλούστευση των διαδικασιών. Και επειδή δεν μπορούμε να το κάνουμε ένα μαγικό ραβδί, ούτε κανένα κεντρικό κράτος θα έρθει και θα πει: Α, παιδιά, έχετε δίκιο, σας απαλλάσσω από τη μία μέρα στην άλλη από τα εμπόδια, μέσα από το πιλωτικό σύστημα επιβράβευσης των Δήμων που πληρούν κάποια κριτήρια. Είναι κάτι που θα πάρει κάποιο χρόνο, θα προχωρήσουν παράλληλα αυτά τα δύο και φυσικά έτσι θα μπορέσουμε κάποια μέρα να πούμε στον υπάλληλο ότι δεν έχεις τίποτα να φοβάσαι, έτσι, αν τολμήσεις μια πιο λιγάκι ανοιχτή ερμηνεία του νόμου από αυτή που σου λέει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Επιπλέον, είναι η αλλαγή της νοοτροπίας. Αυτό αναφερθήκαμε όλοι. Δηλαδή, να αρχίζει και ο υπάλληλος, όχι να ψάχνει τι δεν γίνεται, αλλά πώς γίνεται. Αυτή είναι το κυρίαρχο που χρειάζεται. Να ψάχνει και ο υπάλληλος το πώς γίνεται. Όχι να φτάνει το πρόσθετο δεν γίνεται και να σταματάει. Θα σας πω και κάτι άλλο. Είναι και η ερμηνεία. Έχουν γίνει όλοι δικηγόροι. Και ερμηνεύουν τις εγκυκλίωσεις του νόμου και αυτό. Εγώ προσωπικά έχω τύχει πάρα πολλές φορές να μου λένε ότι δεν το λέει ο νόμος. Επιτρέπεται το τάδε. Δεν το λέει. Εφόσον δεν το λέει, δεν απαγορεύεται. Αν απαγορευόταν, θα έλεγε απαγορεύεται το τάδε και το τάδε και το τάδε. Εκεί είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα είναι η ερμηνεία, διότι έχουμε καταφέρει σε αυτό το κράτος να κάνουμε εγκυκλίους οι οποίοι προσπαθούν να μας λένε πόσους πόντους θα έχει το επόμενο βήμα μας. Δεν γίνεται να στείλει. Το χειρότερο δεν είναι να σου λέει ότι δεν το λέει ο νόμος, άρα γίνεται. Λέει ο Γιάννης. Το χειρότερο σου λέει ότι ο νόμος το απαγορεύει και αν του πεις φέρε μου τον νόμο και τον ξεψαχνείς τον νόμο θα δεις ότι δεν το λέει αυτό. Είναι μια αυθαίρετη επιφανειακή ερμηνεία του νόμου, βολική για τον υπάλληλο. Πού το λέει, ποιος νόμος τον λέει. Σου λέει δεν γίνεται, δεν υπάρχει, απαγορεύεται. Γιατί απαγορεύεται. Το λέει ο νόμος, ποιος νόμος. Φέρε μου τον νόμο. Και αν τύχει να είσαι και νομικός και μπορείς να διαβάσεις τον νόμο. Λοιπόν, και το στριμώχεις τον υπάλληλο και διαπιστώνεις ότι δεν το λέει ο νόμος. Ότι είναι μία αυθαίρετη ερμηνεία. Έτσι το άκουσα από τον προϊστάμενο, από τον προηγούμενο και ξέρετε πάει εθνικό δίκαιο δημιουργείται, όχι ο πραγματικός νόμος. Και καλά μου είσαι ο Σκοτεινιώτης του Καμίνης που ξέρουν νομικά. Ο μικρομεσαίος επαρχιώτης οφθαλμίατρος τι να πει. Για ελάτε σε μένα τώρα. Έλα τώρα να δεις ποιον θα ζητήσω εγώ βοήθεια. Κατά σύμπτωση ποινικολόγους η γυναίκα μου. Σκόρω το κινητό λοιπόν. Έλα Κατερίνα, τι λέει αυτό. Και μου λέει, μπα, όταν χρειάζεσαι με παίρνεις τηλέφωνο, σου λέω καμιά γνώμη. Παιδιά, έχουμε καταρτήσει φίασος.
Και τελειώνω αμέσως. Ακούστε, κι άλλο ένα αρνητικό. Δεν διαβάζουν πολλοί υπάλληλοι και στέλνουν συνεχώς να πάρουν γνωμοδότηση από την νομική υπηρεσία. Και από το Υπουργείο. Δεν είναι ο ρόλος της νομικής υπηρεσίας. Η νομική υπηρεσία δεν είναι των υπαλλήλων. Η νομική υπηρεσία είναι για τον Δήμαρχο. Είναι η μόνη απευθείας υπαγόμενη υπηρεσία στο Δήμαρχο. Η νομική υπηρεσία δίνει την ερμηνεία και την υποστήριξη στην πολιτική πρόταση που θέλει να κάνει ο Δήμαρχος για να κάνει κάποια πράξη, κάποια δράση ή κάτι άλλο. Ή αν ο Δήμος έχει μια αντιδικία ως Δήμος, με κάποιον πολίτη, με κάποια εταιρεία κλπ. Δεν είναι η νομική υπηρεσία η υποστήριξη των υπηρεσιών. Ωραία, πάμε και σε μια άλλη ερώτηση. Είμαι αυστηρός προς τους ερωτώντες. Να κάνουμε την παραδείωση και στους δημάρχους να είμαστε λίγο πιο σύντομοι. Ναι, κύριε Δήμαρχη, αγαπητοί φίλοι, θέλω να πω ότι είναι αξιέπαινη αυτή η προσπάθεια και η πρωτοβουλία, το 5 που λέμε τώρα. Αλλά αφήνει μια ανησυχία. Φιλιππόπουλος Γεώργιος, απόφυτος σχολής πόλεμου. Λοιπόν, δεν λέω παραπέρα. Αφήνει μια ανησυχία ότι φανέρωσε τη γύμνια μας και από την άλλη μεριά δεν βλέπουμε φως. Δηλαδή, ο κύριος Μπέλος ανέλησε πολύ σημαντικά θέματα και απορούμε πώς βρισκόμαστε ακόμα σαν κράτος, σαν λειτουργία κλπ. Από εκεί και πέρα, τι γίνεται? Από τη ποιο επιστημονικό όργανο προτείνεται να συσταθεί και να συγκροτηθεί σε μια ανεξάρτητη αρχή για να λειτουργεί δημόσια διοίκηση? Το όργανο, το πολιτικό όργανο οικεύκε, δεν το είδε, δεν ενισχύει, δεν προχώρησε. Ο Καλλικράτης και ο Καποδίστρας, άλλο ο Καποδίστρας είναι ήρωας, αλλά λέμε ο Καλλικράτης φαινόταν ότι ήταν γραφειοκρατικός με όλες τις αρνητικές επιπτώσεις που έχουμε τώρα. Γιατί δεν αντιδρούσατε, γιατί δεν συμμετείχατε, γιατί δεν ενεργοποιήθηκε ο πολίτης που ήξερε πιο πέρα πράγματα και πιο δυναμικά, δυσκολή δημόσια διοίκηση. Γιατί δεν ενεργοποιήθηκε, τι πάει λέγοντας. Η ανάδραση, ο Καλλικράτης προέβλεπε ανάδραση, δηλαδή πώς προχωράει. Ναι, όχι, αλλά ο Καλλικράτης δεν έπρεπε, ο ίδιος ο νόμος, η εφαρμογή να έχει αντιδράσεις και αναδράσεις του εφαρμογής και να αντιδρά και να συμμορφώνεται στην εφαρμογή του. Και το τρίτο και το τελευταίο, και ο κάθε Δήμος δεν πρέπει να έχει ένα όργανο που θα λειτουργεί με σκοπό την καλύτερη λειτουργία του οργάνου του Δήμου. Όχι, εκεί στην εφαρμογή σκοτά που μόλις. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε το όνομά σας και την τοποθέτηση. Τάκης Διαμαντόπουλος είναι το όνομά μου και το επώνυμό μου. Το επάγγελμά μου είναι μηχανικός του εμπορικού ναυτικού Α τάξεως. Θα αρχίσω από τον κύριο Καμίνη, γιατί με ενόχλησε το σαρδόνιο με χαμόγελό του, ανάρμοστον για δημοτιούχο άρχοντα. Και για τον κύριο Μπουτάρη που τον συνόδευσε με τις εξυπνάδες του μπαμπά, του παππού κτλ. Των λοιπόν προγόνων. Κύριε Καμίνη, ναι, να χαμογελάτε. Εγώ είμαι Έλλην πολίτης όμως και δεν γελώ, κρίνω. Και σας κρίνω όλους. Και βέβαια είναι δικαίωμά μου. Βεβαίως είναι δικαίωμά μου. Δεν ρώτησα μου να γνωρίσετε, το γνωρίζω, είμαι Έλλην πολίτης είπα. Επειδή, σας παρακαλώ πολύ, εγώ μιλώ τώρα. Δεν θα με δεχόμαστε κανείς. Αλλά εμείς ακούμε όμως, εμείς ακούμε. Δεν χρειάζεται, μπορείτε να πείτε αυτά που θέλετε πιο είναι. Δεν χρειάζεται. Όχι, είναι συγκεκριμένες οι αντιδράσεις. Κρίνονται, διακρίνονται. Κύριε Καμίνη, σας παρακαλώ, επειδή συμβαίνει να γνωρίζω μέρος του πλανήτη, κατάλαβα ότι έχετε πρότυπο τους ξένους και θέλετε να τους μιμηθείτε. Στην Ελλάδα, στους Έλληνες. Δηλαδή εξομοιώνετε τους Έλληνες, το ελληνικό γένος, με τους βαρβάρους. Είπατε λοιπόν να φέρετε ξένους εδώ εμπειρογνώμονες κριτές
για να αξιολογήσουν τους Έλληνες των ομιλησάντων παρόντων, ή συμπεριλαμβανομένων βεβαίως, εννοείται. Πείτε μου παρακαλώ, με ποιο κριτήριο θα αξιολογήσουν τους ψηφοφόρους σας, που σας επέλεξαν. Αυτό και τελειώνω με εσάς. Κύριε Μπουτάρη, από ό,τι κατάλαβα,